Καλησπέρα σας, καινούργιες παραλαβές δρόσους ΑΕ χειροποίητα χαλιά. Θα σας δείξω μερικά φανταστικά πράγματα που μόλις παραλάβαμε από Πακιστάν και από Αφγανιστάν. Ξεκινάω μία από τις μπάλες που ήρθαν, είναι με ρωτώντες, κάτι πολύ σπάνιο και δύσκολο να γίνει σε χειροποίητο χαλί. Σε εμάς θα τα βρείτε όλα, ό,τι θέλετε. Ό,τι μέγεθος θέλετε σε Μπουχάρα, Πακιστάν θα τη βρείτε στην εταιρεία. Έχουν έρθει και σετ κρεβατοκάμαρας και ρωτώντες και όλα τα μεγέθη των χαλιών. Αυτό είναι Μπουχάρες από το Πακιστάν. 4 τετραγωνικά, 5, 6, 7, 8, ό,τι μέτρα θέλετε. Εδώ επίσης θα σας πετάξω και ένα σετ που ήρθαν τώρα τα σετ κρεβατοκάμαρας. 2 πατάκια με ένα διάδρομο. Δεν υπάρχει πουθενά αυτό το πράγμα που σας δείχνω. Εδώ ανοίγουμε μπάλα η οποία είναι τα χειροποίητα χαλιά με βάση μετάξι τα κλασικά. Φανταστικά πράγματα. Μαύρα, κόκκινα, ό,τι χρώμα θέλετε. Καλησπέρα σας. Χαλιά δρόσος. Τα καινούρια τα ανοίγουμε. Αυτά είναι τα Mamluk. Είναι η καλύτερη ποιότητα στον κόσμο. 800.000 κόμπους. Φανταστικά χαλιά. Mamluk και Ziegler. Δέστε μαγικά καινούργια χαλιά που ήρθαν μόλις στην εταιρεία. Mamluk από Αφγανιστάν. Κοσμήματα, όχι χαλιά, κοσμήματα. Έλα από εδώ να τα δείξεις, θα πάθει πλάκα από εδώ. Υπέροχα, καινούργια χρώματα, καινούργια σχέδια. Ό,τι τελευταίο έχει έρθει, μαγικά πράγματα. Να δούμε ποια μπάλα είναι αυτή. Κύριοι, αυτά είναι τα Mamluk, τα καλύτερα χαλιά στον κόσμο. Τα πιο παράξενα χρώματα σε χειροποίητο χαλί που υπάρχουν. Κοσμήματα. Χαλί, δείξε αυτό το χαλί φώτη. Χαλί δέστε. Μαγεία. Έλα από εδώ να φαίνεται σκούρο. Μαγεία. Όνειρο. Στον κόσμο σε Καζάκ Ροαγιάλ. Καζάκ Ροαγιάλ, τα καλύτερα χαλιά στον κόσμο, με 1.000.000 κόμπους. Κοσμήματα. Εδώ κύριοι πάμε στα Κάνο Χαμαντί, τα σκούρα τα χαλιά. Τερακότα χρώματα και κόκκινα. Από το Αφγανιστάν. Μαλλί στο μαλλί, η καλύτερη ποιότητα.